5. 6. Εγώ 7 μπορώ να είμαι. Έλα, 7. Ευχαριστώ πολύ. Το 7. Το 8. Πάρτε νεράκι τώρα σαν χυμό. 10. Τι θέλεις? Τι θες που θα βγεις και είναι στην Εωρίδια? Ποιοι δεν έχουνε πάρει? Καλαμάρι που έτσι είναι άλλο. Τι δεν έχει πάρει? Πάρει και ένα. Εγώ δεν μετράω. Δεν μετράω, λέει. Κάτσε ρε φίλε. Άντε, δώσου και το Νεράκι να πάρω. ένα δευτερόλεπτο μόνο να δούμε αν είναι δική μας αυτή. Έχετε πάρει όλοι κλήρη? Πολύ ωραία. Έχεις πάρει κλήρο? Έλα. Το 10. Αυτά είναι. Δεν αρχίδιο έχω. Έλα, έλα. Στέφανε, εσύ το κέρδισες. Βέβαια. Άστο, στο δίνω άλλη. Έλα, Καλορίζικο, καλορίζικο. Λοιπόν, ο τρίτος, Κασετίνα με καλαμαριέρες. κασετίνα με καλαμαριέρες. Άντε, να πάρω και εγώ να τραβήξω. Ναι, και ο Το Ραφαήλ. ψυγιάκι ποιος το κέρδισε, παιδιά? Εγώ το έχω το ψυγιάκι. Έλα εδώ. Το 5. Βάλε και τον πάγο μέσα να μην λιώσει για τα ψάρια. Έτσι. Έλα, Να το εγκαινιάσουμε. 18. Βάλ τον Εσύ είσαι. μέσα τον πάγο. Αγόρι μου. Να τα κρατήσεις παγωμένα. Έλα, Ραφαήλ. Παιδιά, νεράκια, χυμούς εδώ, κρουασάν, κοβρετάκια, πάρτε, Μην τρέπεστε. Καλορίζικο, αγόρι μου, καλορίζικο. Μπράβο. Πάρτε ό,τι θέλετε. Ραφαήλ, κρουασάν, τώρα εσύ, κοβρετάκια, χυμό, νεράκια. Έλα. Θα δώσω κεφαλή. Κι άλλο. Κι άλλο έχουμε ακόμα. Έχουμε για φακό κεφαλής τώρα. 17. 17. Να! Όχι ρε φίλε. Έλα, το 17 δεν είναι. Πέρα δώθε βρε Δημήτρη. Έλατε. Φακό έτσι, άσονα. Όχι, πες μπαταρία, δεν φορτίζει καλά. Κοίτα, κάνει διακοπές, κοίτα. Διακοπές. Καλορίζικο. Να σε καλά, ευχαριστώ. Είναι η συνένωση των δύο ομάδων, η Egging and Fishing Team και το ψάρεμα του καλαμαριού, που αυτή η σύμπραξη δίνει στα παιδιά μια καινούργια πνοή. Ό,τι απορίες έχετε να σας βοηθήσουμε, γιατί γι' αυτό γίνονται όλα τα πράγματα, για να βοηθηθείτε κι εσείς να έχετε καλύτερη εμπειρία, καλύτερη τεχνική στο χόμπι σας. Ό,τι θέλετε να ρωτήσετε και εμένα προσωπικά ή στα social ή με προσωπικό μήνυμα, αλλά και στην ομάδα πρωτίστως, και την Egging and Fishing Team, αλλά και το ψάρεμα του καλαμαριού, θα χαρούμε να δούμε τις απορίες σας και να σας βοηθήσουμε σε ό,τι θέλετε. Εγώ επιπλέον για το καλαμάρι έχω γράψει και ένα βιβλίο με 390 σελίδες, το Egging Masterclass. Εκεί είναι μαζεμένα τα πάντα όλα, όποιος θέλει μου στέλνει μήνυμα και βοηθάμε στα πάντα. Ό,τι θέλετε, δεν τρέπεστε, μια οικογένεια είμαστε, έτσι. Και το παν είναι να περνάμε καλά, παιδιά. Πέρα από ίντριγκες, πέρα από αντιδικίες, το παν είναι να περνάμε καλά. Να ψαρεύουμε, να αποκομίζουμε ωραία συναισθήματα, υγεία και όλοι να περνάμε καλά. Καλό. Καλό.